σταθμιζόμενος ο φόρος αυτός με βάση το ύψος του να συζητηθεί. Εγώ δεν θα τον έλεγα αντισυνταγματικό. Θα τον έλεγα άδικο και λανθασμένο. Έτσι τον είπα άλλωστε και δεν τον ψήφισα. Εμφανίζεται, κύριε Ρογκάκο, τώρα το φαινόμενο. Πολλοί από αυτούς που τον ψήφισαν να τον κρίνουν ως αντισυνταγματικό. Δεν το κρίνω σωστό αυτό, γιατί όταν κάποιος θεωρεί μια διάταξη αντισταματική δεν την ψηφίζει όταν είναι βουλευτής. Σωστό. Εγώ σωστό. Δεν έκανα πίσω τότε, είπα ότι όταν η κυβέρνηση Παπανδρέου, ο κύριος Βενιζέλος, εμείς ως κυβέρνηση, Υπουργικό Συμβούλιο, τότε όλοι, είχαμε δεχθεί ένα φόρο 1,900 εκατομμυρίων. Αυτός ο φόρος το 2011 αποκλήθηκε χαράτσι. Στις πρωινές εκπομπές αφιερώνατε πάνω από το 50% του χρόνου σας γι' αυτό. Ο φόρος του κυρίου Στουρνάρα, αυτός δηλαδή, ο έμφυα, είναι 3.300. Ψηφίστηκε το Δεκέμβριο και η δημοσιότητα γι' αυτόν δεν έκανε Χριστούγεννα. 2,4 ίσπραξη βέβαια. 3,3 ήταν ο προϋπολογισμός του έμφυα τότε, στη Βουλή. Η βεβαίωση. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ. Εμάς πάντως μας αυτός ήταν μας ο προϋπολογισμός. Και με συγχωρείτε και μετά ήρθε και η εφαρμογή βέβαια με τα λάθη της, τα οποία διορθώνονται τώρα, και πιστεύω ότι όλο το φορολογικό πλαίσιο, όπως έχουμε μάθει, ο κύριος Χαρδούβελης το επεξεργάζεται και στον προϋπολογισμό του 2015 ελπίζουμε όλοι, στο πλαίσιο και των επιτευγμάτων που θα έχει η κυβέρνηση στη διαπραγμάτευση με τους δανειστές, να έχουμε, κύριε Ρογκάκο, μία μείωση της υπερφορολόγησης. Αυτός είναι ένας στόχος. Κύριε Υπουργέ, να μείνουμε σε αυτό. Αλλά σημειώνω και πάλι ότι αυτή, δεν λέω για τον κύριο Αλεξανδρή, τον φίλο μου, τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου, που δεν έχει καμία σχέση με τη Βουλή. Λέω για βουλευτές που είναι ανεβασμένοι τώρα κατά κάποιο τρόπο στο μετερίζι της κριτικής, συμπεριλαμβάνοντας τα κριτήριά τους και την αντισταματικότητα, και έχουν ψηφίσει τον έμφυα. Μάλιστα. Εμάς μας αρκεί αυτό, το ότι δεν το θεωρείτε αντισυνταγματικό. Το θέμα, λέω, θέλω να είμαι σοβαρός. Μπορεί να σταθμιστεί. Δεν εκτιμώ ότι έχει, τουλάχιστον διαγυμνού οφθαλμού, θέματα συνταγματικότητας. Μάλιστα. Ωραία, κύριε Υπουργέ.